Πυρήνας. Εστία πολιτισμού. Επεισόδιο 5. Να η Μοσκάρη, που να τσιφάνει η Αδάρη. Τα έθιμα της Τερνής Κυριακής στα Περάθου της Νάξου. Έρευνα, παρουσίαση, παραγωγή, Μαρία Ξεφτέρη και Νίκος Βερίκοκος. Καλησπέρα σας. Στο σημερινό επεισόδιο του Πυρήνα εστιάζουμε σε μια μυθολογική, λαογραφική, ανθρωπολογική αλλά και ψυχολογική προσέγγιση των εθήμων της Αποκριάς στα Περάθου της Νάξου. Θα μιλήσουμε σε χρόνο παρελθόντα αλλά και ενεστώτα. Και αυτό γιατί κάποια από αυτά τα λαϊκά δρόμενα έχουν εγκαταλειφθεί εντελώς ή άλλα έχουν αλλάξει μορφή και λειτουργία, σε μικρό ή μεγαλύτερο βαθμό. Και αυτό ασφαλώς και είναι εύλογο, καθώς τα καρναβαλικά δρόμενα σε κάθε περίπτωση αντικατοπτρίζουν τους μετασχηματισμούς της ίδιας της κοινότητας. Και όσο αλλάζει η κοινότητα, τόσο θα αλλάζουν και οι πρακτικές της. Δεν θα συζητήσουμε βέβαια για αυτό το ζήτημα στην παρούσα φάση, παρόλο που είναι κέριο και αφορά όλες τις όψεις του πολιτισμού. Στόχος μας είναι να φωτίσουμε τα παλιά σύμβολα, τις λαϊκές αντιλήψεις και πρακτικές και κυρίως τις κοινωνικές τους αναπαραστάσεις, όπως είναι αφομοιωμένες στο συλλογικό ασυνείδητο του τόπου και των ανθρώπων του, ακόμα και αν υφίστανται μετασχηματισμούς. Τα παλαιά μου βάσανα πέρα, καλέ περάσανε και πάνε. Λέλα λέκια μάνα, μα τα παλαιά μου βάσανα. Λέλα λέκια μάνα, μα τα παλαιά μου βάσανα. Τα τωρινά είναι κανε φίδια, καλέ φίδια για να με φάνε. Λέλα λέκια μάνα, μα τα τωρινά είναι κανε. Λέλα λέκια μάνα, μα τα τωρινά είναι κανε. Τα βάσανα μου τραουδώ, τον πόνο, καλέ τον πόνο μου γλεντίζω. Λέλα λέκια μάνα, μα τα βάσανα μου τραουδώ. Λέλα λέκια μάνα, μα τα βάσανα μου τραουδώ. Κι όπως τον ευρωτό καιρό, έτσα καλέ έτσα τον αρμενίζω. Λέλα λέκια μάνα, μα κι όπως τον ευρωτό καιρό. Λέλα λέκια μάνα, μα κι όπως τον ευρωτό καιρό. Τα έθιμα της απεραθήτικης Αποκριάς αποτελούν κατάλοιπα εθήμων της πρωτόγονης εποχής, κατά την οποία γεωργοί και κτηνοτρόφοι μέσα από την ομοιοπαθητική μαγεία, μέσα δηλαδή από τελετές, αναπαραστάσεις και δρόμενα μεταμφιεσμένων που συνδύαζαν το λόγο, τη μουσική και το χορό, προσπαθούσαν να ενισχύσουν τη γονιμοποιώ δύναμη της γης, τη βλάστηση και τη γεωργική παραγωγή. Στόχος όλων αυτών των τελετών ήταν η ευετηρία, η καλή χρονιά δηλαδή.
Με το πέρασμα των χρόνων, όταν δημιουργήθηκε η θρησκευτική ανάγκη σύνδεσης των μαγικών τελετών με μια ορισμένη θεότητα, η γονιμοποιός δύναμη της γης πήρε τη μορφή του θεού Φαλή, του θεού Διονύσου ή του κατατόπους θεού της βλάστησης και της γονιμότητας. Στην Άξο, όπου πολλοί αρχαίοι μύθοι τοποθετούν το Διόνυσο και την Αριάδνη, τη λατρεία του στην καλλιέργεια του αμπελιού και την παραγωγή του κρασιού, τα έθιμα της Αποκριάς συμπέφτουν χρονικά με τα ανθεστήρια και τα αιαρινά Διονύσια, γιορτές κατά τις οποίες οι αρχαίοι Νάξιοι τιμούσαν, επίσης για λόγους ευετηρίας, τον Διόνυσο και την Αριάδνη. Βασικά χαρακτηριστικά της διονυσιακής λατρείας ήταν η φαλοφορία, το λίκνο, ο γάμος του Διονύσου με τη γυναίκα του άρχοντος βασιλέως, η εκδίωξη, ο φόνος και η νεκρανάστασή του, το τελετουργικό όργωμα της γης και τα εξαμάξεις. Αναπόσπαστο επίσης χαρακτηριστικό των διονυσιακών γιορτών ήταν οι μεταμφιέσεις. Μαθαίνουμε από τον σοφιστή Λούκιο Φλάβιο Φιλόστρατο στο έργο του «Τα Εστοντιανέα Απολώνιον» ότι κατά τα ανθεστήρια οι άνδρες φορούσαν γυναικεία ρούχα και συμμετείχαν σε μια τελετουργική πομπή γυναικομίμω μορφώματι, τα μεν ως ώρε, τα δε ως νύμφε, τα δε ως βάχχε πράττοντες. Παρίσταναν δηλαδή τις ώρες, τις νύμφες και τις βάχχες, συμμετέχοντας σε μια διονυσιακή πομπή, χαρακτηριστικό της οποίας ήταν η εκ των αμαξών λιδωρία. Αλλά και στους μεσαιωνικούς χρόνους, όπως μας αναφέρει ο Φέδων Κουκουλές, φαίνεται πως κατά τη διάρκεια των απόκριων οι Βυζαντινοί ως σαν μωρά παιδεία αρέσκονταν σε δαιμονικά άσματα και παιχνίδια. Οι κατεξοχήν διασκεδάσεις τους λάμβαναν χώρα στις γιορτές των Καλανδών, δηλαδή κατά το 12ήμερο των Χριστουγέννων, όπου μεταξύ άλλων μεταμφιέζονταν. Συνήθιζαν να φορούν στρατιωτικές στολές και προσωπία και να υποκρίνονται τετράποδα ζώα, όπως καμήλες, ελάφια και τράγους. Οι πατέρες της Εκκλησίας κατέκριναν ακόμα και επί ποινής αφορισμού αυτή τη συνήθεια, θεωρώντας ότι όσοι μεταμφιέζονταν μορφήν διαβόλου ενδύονται, καθώς ακολουθούν έθιμα των εθνικών. Στα Περάθου, όπως αναφέρει ο Γιαννούλης, τουλάχιστον μέχρι τα μέσα του προηγούμενου αιώνα, παρουσιαζόταν μια ανάμεκτη εικόνα δρόμενων καρναβαλικού και διαβατήριου χαρακτήρα στην πλάτσα και στα σοκάκια του χωριού, όπως είναι η Μοσκάρη, η Κουδουνάτη μαζί με τη Γριά, την Αρκούδα και τον Αρκουδιάρη, η μίμηση του γάμου και της αρπαγής της νύφης, η εικονική κηδεία και η νεκρανάσταση, η αναπαράσταση αγροτικών εργασιών, τα εξαμάξεις, η παρλάτα κλπ. Τα έθιμα αυτά αποτελούσαν τελετουργικές πράξεις οι οποίες συνδέονταν με τη μετάβαση από τον χειμώνα στην άνοιξη, από τον θάνατο στη ζωή, από το παλιό στο νέο. Συμβόλιζαν την εφορία της γης, την αναγέννηση του σώματος και τη γονιμότητα ζώων και ανθρώπων. Πέρα όμως από αυτούς τους προθεϊκούς συμβολισμούς, μέσα από τη μοσκαριά, το μασκάρεμα δηλαδή και την ανωνυμία του, επιχειρείτο η αντιστροφή της κανονικής τάξης των πραγμάτων. Οι κοινωνικοί ρόλοι και οι κοινωνικές ταυτότητες αντιστρέφονταν. Τα κάτω έρχονταν πάνω και τα πάνω κάτω, τόσο στη γεωγραφία του σώματος, όσο και στις αξιολογικές ιεραρχίες της κοινωνίας. Δεν υπήρχαν κοινωνικοί περιορισμοί και απογορεύσεις. Οι άνθρωποι χειραφετούνταν, απελευθερώνονταν. Και όλα αυτά μέσα από το λαϊκό γέλιο, το οποίο, όπως σχολιάζει χαρακτηριστικά η Μουτζάλη, κατέλυε τον επίσημο κόσμο και οικοδομούσε έναν νέο δικό του. Υποβίβαζε καθεστώτα, πρόσωπα και πράγματα και ανύψωνε νέα. Μες στην καρδιά μου φύτρωσε ένα κρονί του βάτου, του βάτου, του βάτου, ένα κρονί του βάτου. Και μου φύγε από ματιές
και μου φύγε από ματιές και πόνοι του θανάτου, θανάτου, θανάτου και πόνοι του θανάτου. Σε ηλικία παιδική, σε ηλικία παιδική, σε ηλικία παιδική πρωτογνώρισα σε, άσε, άσε, πρωτογνώρισα σε. Κύπρε παιδιά φορετικός, Κύπρε παιδιά φορετικός, Κύπρε παιδιά φορετικός, απέναντι μου να σε, άσε, άσε, απέναντι μου να σε. Βάρκα που στον ωκεανό, βάρκα που στον ωκεανό, βάρκα που στον ωκεανό με κύματα παλεύει, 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 με κύματα παλεύει. Είναι η καρδιά μου και παντού, είναι η καρδιά μου και παντού, είναι η καρδιά μου και παντού, παρηγοριά ηρεύγει, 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 παρηγοριά ηρεύγει. Ας δούμε λοιπόν πώς αυτοί οι συμβολισμοί και τα νοήματα εμπεριέχονταν και πώς ακόμα αναπαράγονται στα έθιμα της Τυρνής Κυριακής στα Περάθου της Νάξου. Η κορυφαία εκδήλωση της απεραθητικής αποκριάς είναι το δρόμενο των κουδουνάτων. Σύμφωνα με τον Πούχνερ, οι κουδουνάτοι συγκαταλέγονται στις ζωομορφικές μεταμφιέσεις. Ταυτίζονται με τους κοδωνάτους των μεσαιωνικών χρόνων, οι οποίοι ήταν είδος μεταμφιεσμένων που φορούσαν προσωπία και έφεραν κουδούνια. Τα κουδούνια αυτά είτε τα στόλιζαν πάνω τους, είτε τα κρατούσαν στα χέρια. Οι κοδωνοφόροι αποτελούν γενικότερα μέρος εθιμικών δρόμενων που τελούνται σε πολλές περιοχές της Ελλάδας, αλλά και σε πολλές άλλες χώρες της Βαλκανικής. Όχι μόνο τις απόκριες, αλλά επίσης το 12ήμερο των Χριστουγέννων και την παραμονή του Αγίου Δημητρίου. Κοινός τόπος όλων είναι η λαϊκή αντίληψη ότι μέσω του ήχου των κουδουνιών αποτρέπεται το κακό και επιτυγχάνεται η ευετηρία. Στα Περάθου, οι κουδουνάτοι κάνουν την εμφάνισή τους την Κριατινή Κυριακή, την Τυρνή Δευτέρα, το Τυρνό Σάββατο και την Τυρνή Κυριακή. Μέχρι και τα τέλη του προηγούμενου αιώνα, οι απεραθήτες κουδουνάτοι ήταν κυρίως βοσκοί και γεωργοί νεαρής κυρίως ηλικίας. Σήμερα οι κουδουνάτοι απεραθήτες κάθε σχεδόν ηλικίας δεν αποκλίνουν πολύ από την παλαιά μορφή που μας έχει περιγραφεί. Αναπόσπαστο μέρος της εξάρτησης των κουδουνάτων είναι το αμπαδέλι, μια κάπα με κουκούλα υφασμένη από μαλλί προβάτου. Το αμπαδέλι, μέχρι και τα μέσα ή τα τέλη περίπου του προηγούμενου αιώνα, πέρα από την τελετουργική του χρήση, είχε και λειτουργικό χαρακτήρα, καθώς ήταν το κατεξοχήν μέσο προστασίας των βοσκών και των γεωργών από το ψύχος στους μυτάτους και τα κτήματα. Πλέον, η χρήση του είναι αμιγώς τελετουργική. Συνιστά δηλαδή τη βάση πάνω στην οποία δένεται αρκετά σφιχτά η σειρά των κουδουνιών. Η πυκνή του ύφανση ελαχιστοποιεί όσο είναι δυνατό κάτι τέτοιο ασφαλώς, τους επίπονους κραδασμούς του σώματος από τις συνεχείς ταλαντεύσεις και τα αναπηδήματα που αναπόφευκτα κάνει ο κουδουνάτος, για να μπορέσει να τα σύσει όπως πρέπει. Επιπλέον, το αμπαδέλι συνιστά και ένα αναγνωριστικό στοιχείο τοπικής προέλευσης για αυτόν που το φορεί.
ή να περαθεί της κουδουνάτος εφόσον φορά αμπαδέλη. Συνακόλουθα είναι ένα στοιχείο διαφοροποίησης από τους κουδουνάτους άλλων χωριών της ορεινής Νάξου σε ό,τι αφορά τον φαινότυπο. Αποτελεί, θα λέγαμε, έναν δείκτη πολιτισμικής ταυτότητας. Το πρόσωπο των κουδουνάτων παλαιότερα ήταν σκεπασμένο με ένα μεταξωτό ή λεπτό βαμβακερό ύφασμα, ένα μαντίλι ή ένα τουλουπάνι, έτσι ώστε να μην αναγνωρίζονται από τους συγχωριανούς τους, αλλά να μπορούν παρόλα αυτά να βλέπουν όσο το δυνατόν με μεγαλύτερη ευκρίνεια και να ελέγχουν τις κινήσεις και τη θέση τους στο χώρο. Σύμφωνα με την Ειρήνη Πρωτοπαπαδάκη, η κάλυψη του προσώπου έχει μια ψυχολογική λειτουργία. Συμφιλιώνει το άτομο με τον εαυτό του και τους γύρω του, καθώς νομιμοποιείται να γίνει κάποιος άλλος, να χαλαρώσει από τα καταπιεστικά κοινωνικά προσωπία και να απελευθερωθεί. Και πραγματικά, μετά την τελετουργία, νιώθει πως είναι ένας άλλος άνθρωπος. Στις μέρες μας, οι κουδουνάτοι δεν καλύπτουν πια το πρόσωπό τους με μαντίλι ή τουλουπάνι, αλλά το δένουν γύρω από το λαιμό τους, πάνω από το αμπαδέλι. Στο κεφάλι τους επίσης φορούν ένα βρακαδίστικο φέση. Τα παπούτσια που φορούν είναι τα ξόραφα, τα οποία δένονται με αγριοδέτες. Πρόκειται για ένα χειροποίητο υπόδημα, το οποίο ακόμα και σήμερα κατασκευάζεται από ντόπιους τσαγκάριδες. Το υλικό κατασκευής τους είναι δέρμα μοσχαριού, βακέτα, ενώ το πέλμα προέρχεται από λάστιχο αυτοκινήτου. Είναι το κατεξοχήν βοσκίστικο παπούτσι. Στη μέση, το στήθος και την πλάτη, οι κουδουνάτοι ζώνονται με χοντρό σκοινί από το οποίο κρέμεται μια σειρά κουδουνιών. Παλαιότερα, όπου η βοσκοσύνη στα περάθου βρισκόταν σε άνθηση, οι κουδουνάτοι επέλεγαν τα καλύτερα κουδούνια από το κοπάδι τους, με βασικό κριτήριο τον ήχο τους. Κάθε κουδούνι είχε τον δικό του μοναδικό ήχο, ο οποίος αναγνωριζόταν από το βοσκό. Συνεπώς, ο συνδυασμός τους για την κατάρτιση μιας σειράς 15 τουλάχιστον κουδουνιών έπρεπε να γίνει με τέτοιον τρόπο, ώστε να επιτευχθεί μια, θα λέγαμε, μουσική αρμονία, σε συνάρτηση πάντα με τον τρόπο που θα τα έσυε και ο ίδιος. Σήμερα πια οι σειρές των κουδουνιών ασφαλώς και αποτελούνται από τα καλύτερα κουδούνια, έχουν όμως κυρίως συναισθηματική και συμβολική αξία για τον κάθε κουδουνάτο. Είναι τα κουδούνια τα αφέντιτου, του πάπουντου, είναι οικογενειακά κοιμήλια, είναι τα μαλαματικά του. Παλαιότερα, όπως μας αναφέρει ο Δημήτριος Οικονομίδης, πολλές μέρες πριν από τις απόκριες οι κουδουνάτοι έσαιαν τα κουδούνια τους δήθεν για να ξεσκουριάσουν. Κατά τον Νίκο Σφυρόερα αυτό γινόταν την Τυρνή Δευτέρα. Το δε Τυρνό Σάββατο οι κουδουνάτοι έβγαιναν μαζί με τη γριά, την αρκούδα και τον αρκουδιάρη στις γειτονιές του χωριού, χτυπώντας τα κουδούνια, βγάζοντας κραυγές και χορεύοντας, προκειμένου να μαζέψουν λεφτά και αυγά. Το θέμα της πληρωμής είναι μια ενδιαφέρουσα πτυχή της συγκεκριμένης μοσχαριάς, η οποία πλέον πτυχή δεν υπάρχει σήμερα. Έχει συνδεθεί με μια ερμηνεία που μας μεταφέρει ο Μιχάλης Μπαρδάνης όσον αφορά την προέλευση των κουδουνάτων. Λέγεται λοιπόν ότι τα προϊστορικά χρόνια ήταν πολύ συχνές οι επιδρομές από πειρατές στο νησί. Οι κουδουνάτοι λοιπόν που βρίσκονταν στις κορφές των βουνών έσαιαν τα κουδούνια προκειμένου να ειδοποιήσουν τους συγχωριανούς τους να προφυλαχθούν από αυτούς. Η προσφορά τους θεωρήθηκε θεϊκό δώρο, γι' αυτό και αργότερα θεωρήθηκαν παιδιά του Δία και ακόλουθοι του Διονύσου. Λόγω λοιπόν αυτής της προϊστορικής τους υπηρεσίας στην ολότητα, οι κουδουνάτοι παλαιότερα ζητούσαν από τους συγχωριανούς τους δεκάρες εν είδη συμβολικής πληρωμής. Στις γύρες λοιπόν που έκαναν οι κουδουνάτοι στο χωριό, χτυπούσαν με τις σόμπες τους τις πόρτες των σπιτιών, αλλά και τους συγχωριανούς τους. Οι γριές τους καταριόταν να τα φορούν και τη λαμπρή, ενώ τα μικρά παιδιά, παρόλο το φόβο τους, τους φώναζαν περιπεκτικά «Να η μοσκάρη που να τσιφάνει η αδάρη». Ακόμα και σήμερα, καθ' όλη τη διάρκεια της Τυρνής Βδομάδας, αλλά κυρίως την Τυρνή Κυριακή, ομάδες κουδουνάτων τρέχουν από σπίτι σε σπίτι και ανεβαίνουν στα δώματα των σπιτιών, σύοντας τα κουδούνια, έτσι ώστε να προκαλέσουν έναν δαιμονιώδη θόρυβο. Θα πρέπει βέβαια να πούμε ότι ο θόρυβος αυτός είναι αναπόδραστος. Το βάρος των κουδουνιών είναι μεγάλο και τα λιθόστρωτα σοκάκια του χωριού δυσκολοπερπάτητα. Συνεπώς, οι κουδουνάτοι πρέπει να έχουν ένα συνεχές ταλαντευόμενο βάδισμα και να αναπηδούν, ακόμα και όταν δεν τρέχουν. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα κουδούνια να σύονται συνεχώς και με ένταση,
ειδικά δε όταν οι κουδουνάτοι τα σιούν καλά και έτσι να προκαλείται μεγάλος θόρυβος. Η συγκεκριμένη πρακτική σε συνδυασμό με τις κραυγές των κουδουνάτων και τις φωνές των παιδιών συγκροτεί, θα λέγαμε, ένα τελετουργικό ηχοτοπίο, το οποίο προετοιμάζει τόσο τους ίδιους όσο και αυτούς που τους παρακολουθούν, ενεργητικά ή παθητικά, για αυτά που θα λάβουν χώρα στην πλάτσα του χωριού, στον κατεξοχήν χώρο τέλεσης όλων των αποκριάτικων δρόμενων. Σύμφωνα με την Ειρήνη Πρωτοπαπαδάκη, αυτού του είδους οι τελετές δίνουν την ευκαιρία στο ασυνείδητο, που εκφύσεως είναι πρωτόγονο και αντικοινωνικό, να ξεσπάσει και να ικανοποιηθεί. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν πιστεύει η ίδια ότι η κοινότητα οριμάζει ψυχικά. Σε αυτό το σημείο θα μπορούσαμε να αναφέρουμε και κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον, το οποίο κατέγραψε ο Δημήτριος Οικονομίδης το 1934. Οι κουδουνάτοι, του είχαν επισημάνει τότε, έπρεπε να είναι 12 ή 4 τριάδες κάθε 12. Έπρεπε επίσης να ξεκινούν από τις 4 μεριές του χωριού και να καταλήγουν στην πλάτσα για να στρώσουν το χορό. Ο συγκεκριμένος κανόνας ομαδοποίησης των κουδουνάτων παραπέμπει, όπως υποθέτει ο ίδιος, στον 50 μελή χορό των ανδρών που τραγόμορφοι τραγουδούσαν τον διθύραμβο προς τιμή του Θεού Διονύσου, και κυρίως σε μία από τις καινοτομίες του τραγικού ποιητή Εσχύλου, ο οποίος είχε διαιρέσει τον χορό των σατήρων σε 4 επίσης 12 με 2 κορυφαίους. Στην πλάτσα τώρα οι κουδουνάτοι τα προπολεμικά χρόνια χόρευαν κανονικά βλάχα, σιρτό ή καλαματιανό. Πλέον δεν παρατηρούμε να γίνεται κάτι τέτοιο. Αντιθέτως παρακολουθούμε την είσοδό τους στην πλάτσα κατά ομάδες και την παρουσίαση καθενός στο κοινό, το οποίο αξιολογεί τη σβελτοσύνη, την ευελιξία, την ευκινησία και την αντοχή του, τον τρόπο που ζει τα κουδούνια και τη μουσική, θα λέγαμε, που δημιουργεί με τα κουδούνια του. Πέρα από την πλάτσα, οι κουδουνάτοι κάνουν το ίδιο κατά ομάδες, συνήθως ηλικιακές, στα σοκάκια και σε κάθε άλλη γωνιά του χωριού.
Κάθε κουδουνάτος κρατά στο χέρι του τη σόμπα. Ο Δημήτριος Οικονομίδης θεωρεί ότι η σόμπα είναι ένας χοντρός, ξερός, βλαστός κουφοξιλιάς. Ένα είδος νάρθηκα μας αναφέρει σε άλλη μελέτη του. Μας αναφέρει μάλιστα ότι οι σόμπες παλαιότερα φύονταν στα γκρεμνά του Λήξη, όπου ακόμα και οι ζούλες δύσκολα ανέβαιναν. Οι βοσκοί έριχναν με πέτρες τους ξερούς βλαστούς μέσα σε ένα αριάκα και έτσι μπορούσαν να τους πάρουν από εκεί και να τους επεξεργαστούν κατάλληλα προκειμένου να φτιάξουν τις σόμπες. Σύμφωνα με την Δασία Δεουδέ, το φυτό από το οποίο κατασκευάζεται η σόμπα βοτανικά ταυτίζεται απόλυτα με το φυτό Φερούλα κομμούνης, τον νάρθηκα δηλαδή, και όχι με το φυτό κουφοξιλιά. Πράγματι, μορφολογικά ο βλαστός του νάρθηκα και η απεραθήτικη σόμπα ταυτίζονται. Γιατί όμως ταυτίζεται η σόμπα με την κουφοξιλιά? Και γιατί ταυτίζεται η κουφοξιλιά με τον νάρθηκα? Η Δασία Δεουδέ σημειώνει ότι, και συμφωνούμε μάλιστα με την άποψή της, ότι προφανώς οι απεραθήτες ονόμασαν έτσι το φυτό της σόμπας λόγω της ελαφρότητάς του. Κουφό στην απεραθήτικη γλώσσα είναι κάτι που είναι κούφιο, άρα είναι ελαφρύ. Συνεπώς, η κουφοξιλιά για τους απεραθήτες παραπέμπει σε ένα φυτό που είναι κούφιο στο εσωτερικό του, άρα είναι ελαφρύ στο κρατημά του, αλλά και ακίνδυνο στο χτύπημά του. Ό,τι ακριβώς δηλαδή χαρακτηριστικά έχει και η σόμπα. Ο ιστορικός Διόδωρος ο Σικελιώτης, στο 4ο βιβλίο της ιστορίας του, αναφέρει μια λαϊκή παράδοση σχετικά με το πώς ο νάρθηκας σχετίστηκε με το θεό Διόνυσο και τη λατρεία του. Μαθαίνουμε λοιπόν ότι οι άνθρωποι στην αρχή, όταν βρήκαν το κρασί, δεν γνώριζαν ότι μπορεί να ανακατευτεί με νερό και το έπιναν άκρατον, ανώθευτο δηλαδή καθαρό. Στις φιλικές συναναστροφές τους λοιπόν και στις γιορτές έπιναν άκρατον ίνων, μεθούσαν, γίνονταν μανιώδεις και χτυπούσαν ο ένας τον άλλον με ξύλινες βακτηρίες, με ξύλινα ραβδιά δηλαδή, προκαλώντας τραυματισμούς ακόμα και θανατηφόρους. Τότε ο θεός Διόνυσος επενέβη και τους υπέδειξε να μην πίνουν μεγάλες ποσότητες άκρατου ίνου και αντί για ξύλινα ραβδιά να χρησιμοποιούν τον νάρθηκα που ήταν λιγότερο επικίνδυνος. Έτσι οι βλαστοί του νάρθηκα εισήχθησαν στη διονυσιακή λατρεία, έχοντας την ίδια χρήση που έχει και η σόμπα του κουδουνάτου. Δεν θα ήταν λοιπόν παράλογο να υποστηρίξουμε ότι η απεραθήτικη σόμπα είναι ένα κατάλοιπο της διονυσιακής λατρείας, καθώς τόσο το ίδιο το υλικό κατασκευής της, το φυτό νάρθηκας, όσο και η χρήση της ταυτίζονται με τις πρακτικές της λατρείας του Διονύσου. Γιατί όμως τη λέμε σόμπα και όχι νάρθηκα? Όπως μας ανέφερε η Δασία Δεουδέ σε προφορική επικοινωνία για το θέμα αυτό, η σόμπα παραπέμπει σε κάτι που καίει. Η εντεριόνη του νάρθηκα, το μαλακό δηλαδή εσωτερικό μέρος του βλαστού του, έχει την ιδιότητα να καίγεται αργά. Αν παρατηρήσει κανείς παραστάσεις διονυσιακής λατρείας σε αγγεία της κλασικής εποχής, μπορεί να δει ακριβώς αυτό. Οι μενάδες κρατούν κλαδιά πεύκου και καλάμια από νάρθηκα, τα οποία πολλές φορές παρουσιάζονται να έχουν φλόγα, να λειτουργούν δηλαδή ως δάδες. Υποθέτουμε λοιπόν ότι ακόμα και η ονομασία σόμπα ίσως να σχετίζεται με την αρχαία χρήση του νάρθηκα ως δάδας. Σύμφωνα με τον Δημήτριο Οικονομίδη, η ερμηνεία που μας μεταφέρει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης για την εισαγωγή του νάρθηκα στην λατρεία του Διονύσου αποτελεί μια προσπάθεια των αρχαίων να αιτιολογήσουν μέσω μιας λαϊκής παράδοσης μια ακόμα πιο παλιά σημασία του νάρθηκα ως συμβόλου γονιμότητας του θεού Διονύσου. Για τον ίδιο, η σόμπα του απεραθήτη κουδουνάτου συμβολίζει τον διονυσιακό φαλό και συνακόλουθα τη γονιμότητα. Η συσχέτιση αυτή βασίζεται στο γεγονός ότι στα εαρινά Διονύσια που λάμβαναν χώρα την ίδια περίοδο που τελούνται σήμερα τα αποκριάτικα δρόμενα, υπήρχε το λατρευτικό έθιμο της φαλοφορίας. Με τη σόμπα του τώρα, ο κουδουνάτος χτυπά αδιακρίτως όποιον ή όποια εκείνος κρίνει ότι πρέπει να υποστεί αυτού του είδους τον εξαγνιστικό και καθαρακτικό ξυλοδαρμό. Παλαιότερα, σημειώνει ο Δημήτριος Οικονομίδης, οι κουδουνάτοι χτυπούσαν τους τυχόν εκείθεν διερχόμενους προύχοντας και άλλους κοινωνικώς υπερέχοντας κατοίκους του χωριού. Ο ξυλοδαρμός αυτός συνιστούσε ουσιαστικά μια κοινωνικοπολιτική πράξη αμφισβήτησης και διαμαρτυρίας προς τους διοικούντες, κάτι που και ο Μιχαήλ Μπαχτίν, Ρώσος κριτικός της λογοτεχνίας, έχει αναγνωρίσει στα καρναβαλικά έθιμα του Μεσαίωνα. Όπως αναφέρει ο Γιαννούλης Γιαννούλης, από τη μία πλευρά ο δαρμένος γελιοποιείτο και ξεφτελιζόταν.
Από την άλλη πλευρά εξαγνιζόταν και ανανεωνόταν. Ο ξυλοδαρμός λοιπόν των τοπικών αρχόντων με τη σόμπα αποτελούσε μια συμβολική πράξη μέσα από την οποία ασκούνταν κοινωνικός έλεγχος και επιδιωκόταν η ανανέωση της εξουσίας. Επιτελείται ουσιαστικά μια επαναδιαπραγμάτευση των κοινωνικών σχέσεων. Μία ακόμα πτυχή του δρώμενου των κουδουνάτων είναι το έθιμο της καβάλας. Όπως μαθαίνουμε από το Γιαννούλη, κατά τη διάρκεια της τελετουργίας του χτυπήματος των κουδουνιών, κάποιοι από τους παρευρισκόμενους επιχειρούν να καβαλήσουν τους κουδουνάτους ή και τη γριά παλαιότερα. Αυτό αποτελεί μεγάλη προσβολή για το σύνολο των κουδουνάτων. Γι' αυτό και εάν αυτός που τολμήσει και το κάνει δεν εξαφανιστεί άμεσα, δέχεται αλίπητο ξυλοδαρμό από τις σόμπες όλων των κουδουνάτων. Πίσω στο κορίτσι την καρδιά που του κρατείς, κρατείς την καρδιά που του κρατείς. Με σένα πατήρα κάτι, με σένα πατήρα κάτι, σένα κοπιό, σε ένα σπαρτό κοπιό. Κι θα πάω να κατοικήσω, κι θα πάω να κατοικήσω, άνθρωπο να μη θωρώ, άνθρωπο να μη θωρώ. Παλαιότερα, οι κουδουνάτες συνόδευαν και υπερασπίζονταν έναν ακόμα μόσκαρο, τη γριά. Η γριά στο ένα της χέρι κρατούσε μια ρόκα και έγνεθε, και στο άλλο κρατούσε ένα καλάθι μέσα στο οποίο έβαζε τα αυγά που είχε μαζέψει από τα σπίτια που είχε επισκεφθεί μαζί με έναν ή περισσότερους κουδουνάτους. Το καλάθι της γριάς σχετίζεται άμεσα με το λίκνον της διονυσιακής λατρείας. Το λίκνον ήταν ένα είδος πλεχτού κόσκινου μέσα στο οποίο έβαζαν τους πρώτους καρπούς που πρόσφεραν στους θεούς. Σύμφωνα με την Ειρήνη Πρωτοπαπαδάκη, η γριά συμβολίζει τη σοφία και τη γνώση, ενώ τα αυγά τη ζωή, την κρυμμένη πηγή του μυστηρίου της ύπαρξης, την αρχή, τη μήτρα, την ενοποίηση των αντίθετων, την Ανάσταση αλλά και την ελπίδα, που εισχωρούν στο ασυνείδητό μας, στο καλάθι δηλαδή, τα ανοίγματα του οποίου συγκρατούν τον χρήσιμο σπόρο. Μαζί με τη γριά παλαιότερα προπορευόταν και ένας ακόμα μόσκαρος, ο οποίος φορούσε προβιές προβάτου
και είχε κρεμασμένο στο λαιμό του ένα μεγάλο κουδούνι από τράγο, τη λεγόμενη μπούκα, παριστάνοντας την αρκούδα. Η αρκούδα ήταν δεμένη στη μέση με ένα σκοινί, το οποίο κρατούσε ένας άλλος μεταμφιεσμένος, ο αρκουδιάρης. Αυτός κρατούσε επίσης ένα ντουμπάκι, το οποίο και χτυπούσε στο ρυθμό γιάλα-γιάλα για να χορέψει η αρκούδα. Η αρκούδα κατά άλλους συμβολίζει τον χειμώνα, ενώ άλλοι θεωρούν πως εικονίζει το κακό και τη σκληρότητα. Όποιος και αν είναι ο συμβολισμός της, αυτό που έχει σημασία είναι ότι οδηγείται από τον άνθρωπο δεμένη, έχει δηλαδή δαμαστεί. Παλαιότερα, ένα βασικό αποκριάτικο θεατρικό δρόμενο στο οποίο συμμετείχαν και οι κουδουνάτοι ήταν η αρπαγή της νύφης. Πιο συγκεκριμένα, οι κουδουνάτοι άνοιγαν το χώρο της πλάτσας, εκτελώντας αστυνομικά καθήκοντα προκειμένου να περάσει ένα ζευγάρι μοσκάρων, ο γαμπρός και η νύφη. Το ζεύγος των μοσκάρων περιστοιχιζόταν από τους κουδουνάτους, οι οποίοι δήθεν το προστάτευαν. Παλαιότερα μαθαίνουμε από τον Δημήτριο Οικονομίδη ότι εκτός από τους κουδουνάτους προστάτευαν την νύφη και οι ζωημπέκηδες, οι οποίοι ήταν ντυμένοι με τουρκική ενδυμασία. Το έθιμο των ζωημπέκηδων ήταν πιθανότατα μίμηση του εθήμου που απαντά και στη Σύρο. Ακολουθούσε χορός με προεξάρχον το ζευγάρι, με συνοδεία τζαμπούνας και ντουμπακιού. Σε ανύποπτο χρόνο, κάποιος από τους παριστάμενους άρπαζε την νύφη και κατευθυνόταν προς την Παναγία, την εκκλησία του χωριού. Ακολουθούσε καταδίωξη από το γαμπρό και τους κουδουνάτους, με αποτέλεσμα τη σύλληψη και τον ξυλοδαρμό του απαγωγέα, την επαναφορά και την παράδοση της νύφης στο γαμπρό με χειροκροτήματα και ζητοκραυγές από τους παριστάμενους και τη συνέχιση του χορού, των άσεμνων τραγουδιών και του συμποσιασμού. Το έθιμο της αρπαγής της νύφης, όπως έχει καταγραφεί από τον Οικονομίδη στα Περάθου στα μέσα του προηγούμενου αιώνα, φαίνεται πως αποτελεί κατάλοιπο ενός εθήμου που είχε πιο σύνδετη μορφή σε ό,τι αφορά τους μετέχοντες και τη δράση τους. Ο όμιλος των Μοσκάρων εμφανιζόταν με τη μορφή γαμήλιας πομπής, την οποία παρατηρούμε και σήμερα, στην οποία περιλαμβανόταν εκτός από το γαμπρό και την νύφη, η γριά προξενήτρα και ο κουμπάρος. Η πομπή κατέληγε στην πλάτσα, όπου τελεί το κατά παροδία η τελετή του γάμου. Ο γάμος, κατά το Δημήτριο Οικονομίδη, ως αποκριάτικο δρόμενο φαίνεται πως σχετίζεται με το γάμο του Διονύσου με τη γυναίκα του άρχοντος Βασιλέως, ο οποίος περιλαμβανόταν στη γιορτή των Ανθεστηρίων. Σύμφωνα με τον Τάσο Ζευγόλη, το συγκεκριμένο θεατρικό δρόμενο αναπαριστούσε και σατήριζε κατά κάποιον τρόπο την αρπαγή της Περσεφόνης από τον Άδη και την επάνωδό της στη γη από τον Διόνυσο και τον Ηρακλή. Κατά τον Μιχάλη Μπαρδάνη, η αρπαγή και η επαναφορά της νύφης ή της κυρίας, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά, είναι κατάλοιπο από μια βοσκίστικη λατρεία, η οποία ήταν πολύ παλαιότερη από τη λατρεία της Περσεφόνης και της Αριάδνης. Από μια ψυχολογική τώρα οπτική, όπως μας αναφέρει η Ειρήνη Πρωτοπαπαδάκη, ο γάμος είναι το σύμβολο της μυστικής ένωσης του ουρανού με τη γη, του θείου με το κοσμικό και ουσιαστικά η πνευματική ένωση στοιχείων που είναι αντίθετα μεταξύ τους, αλλά που τελειοποιούν ουσιαστικά αυτή την πράξη.
Μέχρι τα μέσα του προηγούμενου αιώνα, στα Περάφου τελείτο και το έθιμο της κηδείας και της νεκρανάστασης, το οποίο επίσης είναι από τα αρχαιότερα θεματικά μοτίβα των διονυσιακών μύθων. Ένα πρόσωπο ανεξάρτητο από τους υπόλοιπους μοσκάρους, προσποιούμενο τον νεκρό μέσα σε ένα ψευδοφέρετρο, οδηγεί το με όλη την ακολουθία στο νεκροταφείο. Οι συνοδοί του έψαλαν χωρικά την νεκρόσιμη ακολουθία, λέγοντας σκοπτικά δύστιχα ως μυρολόγια, τα οποία συνοδεύονταν από επιφωνήματα και βομολογίες. Κάποια στιγμή ο νεκρός σηκωνόταν, ανασθενόταν δηλαδή, και όλοι άρχιζαν να γελούν. Σύμφωνα με την Ειρήνη Πρωτοπαπαδάκη, αυτό το έθιμο ασκούσε σιωπηλά τεράστια ψυχολογική επίδραση στο ασυνείδητο. Εξοικείωνε τους μετέχοντες στην ιδέα και την αποδοχή του θανάτου, αλλά και στην αναγέννηση των πάντων. Σύμφωνα με το Γιαννούλη, η εικονική κηδεία και η νεκρανάσταση αποτελούσε μια γελιοποίηση του επίσημου θεσμού της Εκκλησίας. Μια, θα λέγαμε, μορφή διαμαρτυρίας κατά την οποία το άτομο, σατυρίζοντας όχι μόνο το κοσμικό αλλά και το εκκλησιαστικό κράτος, προέβαλε απέναντί τους τη δική του κοινωνική δομή. Ένα άλλο παράδειγμα καρναβαλοποίησης του κοσμικού αυτή τη φορά κράτους ήταν παλαιότερα και τα εξαμάξεις, τα οποία γίνονταν την Τυρνή Κυριακή. Και εδώ ασφαλώς τα εξαμάξεις παραπέμπουν στην διονυσιακή λατρεία. Ένας ή δύο μεταμφιεσμένοι ανέβαιναν στον εξώστη κάποιου σπιτιού στην πλάτσα και σατήριζαν τους πάντες και τα πάντα, άλλοτε με άκακους και άλλοτε με πιο δεικτικούς χαρακτηρισμούς, αποκαλύπτοντας τα τροτά τους στοιχεία με στίχους και εφιολογήματα. Σήμερα, σχετική με τα εξαμάξεις είναι η Παρλάτα, ένα σατυρικό τραγούδι που απαγγέλλεται ή διαβάζεται στην πλάτσα του χωριού την Τυρνή Κυριακή. Τα προπολεμικά χρόνια, όπως μαθαίνουμε από το Γιαννούλη, οι παρλάτες λέγονταν ή γράφονταν από χαρακτηριστικές φυσιογνωμίες του χωριού, όπως ήταν ο Μανώλης Αρχοντάκης, ο λεγόμενος Κορές, που δεν κατήχαν κάποια μορφή εξουσίας και η φωνή τους εκείνη τη στιγμή γινόταν η φωνή της κοινότητας. Το πρόσωπο που αναλάμβανε αυτό το ρόλο ανέβαινε σε ένα από τα σκαλοπάτια που υπήρχαν στην πλάτσα και εφόσον οι κουδουνάτοι είχαν σταματήσει να χτυπούν τα κουδούνια, έκανε την απαγγελία του εν είδη παράστασης. Ο λόγος του ήταν σατυρικός, δεικτικός και καταγγελτικός για όλα τα κοινωνικοπολιτικά δρόμενα του χωριού. Ασκούσε κοινωνική κριτική και δημόσιο έλεγχο σε πρόσωπα και καταστάσεις. Κατέθετε τον πόνο και την πικρία του ή σατήριζε ακόμα και τον εαυτό του, τη δική του κατάσταση, εκφράζοντας όμως ουσιαστικά όλους εκείνους που βρίσκονταν στην ίδια θέση με αυτόν. Το εγώ άλλωστε εξ αρχής είχε γίνει εμείς. Αυτό που πρέπει βέβαια να σημειωθεί είναι ότι το ακροατήριο δεν έμενε απαθές στο τραγούδι του. Ο ποιητής επικοινωνούσε ουσιαστικά με το ακροατήριο, το οποίο συμμετείχε με επεφημίες, γέλια και χειροκροτήματα. Κλείνοντας αυτή τη σύντομη αναφορά και ανάλυση στα δρόμενα της Τυρνής Κυριακής στα Περάφου, δεν θα μπορούσαμε να μην αναφέρουμε την εμφάνιση των παλιομοσκάρων, οι οποίοι μουτζουρωμένοι και ντυμένοι με παλιόρουχα πειράζουν και πειράζονται, εκτοξεύοντας σκοπτικά δύστιχα που προκαλούν γέλιο και ευθυμία. Άλλοι μεταμφιεσμένοι κρατούν πάλι ένα σακί με στάχτη και τρέχουν πάνω κάτω, ραντίζοντας τα δρομάκια αλλά και τους ανθρώπους. Η χρήση της στάχτης έχει ασφαλώς συμβολική σημασία, καθώς θεωρείται ότι έχει καθαρκτική δύναμη. Παλαιότερα, μας αναφέρει ο Δημήτριος Οικονομίδης, γινόταν στην πλάτσα και αναπαράσταση του οργώματος της γης. Έφερναν δηλαδή το άρωτρο και έκαναν τάχα πόσους παίρνουν. Και αυτό το λαϊκό δρόμενο σχετίζεται με την τελετουργική αρωτρίαση, η οποία απαντούσε στις γιορτές του Διονύσου και της Δήμητρας. Γενικότερα, το όργωμα της γης με το άρωτρο παραλληλίζεται παγκοσμίως με την τεκνογωνία. Το βράδυ πια της Τυρνής Κυριακής, ακόμα και σήμερα, κλείνει με φαγοπότη στα ντουμπάκια και στα βιολιά, με ξενύχτη, συμποσιασμό και χορό. Ο Νίκος Φυρόερας μας αναφέρει ότι στο τέλος του γλεντιού πολλοί τρώγανε ένα αυγό για να βουλώσουν, να κλείσουν δηλαδή την αποκριά και να υποδεχτούν τη Σαρακοστή την επόμενη μέρα που ξημέρωνε. Το τριώδιο έκλεινε και εξακολουθεί να κλείνει με τραγούδια. Ήφη εν η αποκριά, η όμορφη κοπέλα. Κύμπηκε η Σαρακοστή, η πορυχοσκουτέλα. Ήφη εν η αποκριά, με γλέδια, με παιχνίδια. Κύμπηκε η Σαρακοστή, με ελιές και με κρομίδια. Ήμπηκε η Σαρακοστή και θα ενούμε σαν γλωστή. Στο σημερινό επεισόδιο
ακούστηκαν σκοπή και τραγούδια της Αποκριάς από τα περάθου της Νάξου. Η τζαμπουνίστικη βλάχα «Τα παλαιά μου βάσανα», όπου στην τζαμπούνα ήταν ο Αντώνης Αναματερός, στο ντουμπάκι η Μάγδα Αναματερού και στο τραγούδι η Κούλα κληρονόμου σιδερή. Η βλάχα πάνω στη μουσική του «Να αλλάξω θέλω το σκοπό», όπου στο βιολί ήταν ο Γιάννης Ζευγόλης, στο λαούτο ο Γιώργος Καραπάτης και στο τραγούδι η Κούλα κληρονόμου σιδερή. Ένα παλιό τζαμπουνίστικο συρτό, όπου στην τζαμπούνα ήταν ο Αντώνης Αναματερός και στο ντουμπάκι η Μάγδα Αναματερού. Βλάχα πάνω στη μουσική «Θα κατέβω στην τραγέα», όπου στο βιολί ήταν ο Γιάννης Ζευγόλης, στο λαούτο ο Νίκος Κονιτόπουλος και στο τραγούδι η Κούλα κληρονόμου σιδερή. Και επίσης ένα παλιό τζαμπουνίστικο συρτό, όπου στην τζαμπούνα ήταν ο Μανώλης Ζευγόλης και στο ντουμπάκι ο Γιάννης Πιτιλάκης. Κλείνουμε το σημερινό μας επεισόδιο με τον κοτσάτο της τζαμπούνας. Στο βιολί είναι ο Γιάννης Ζευγόλης, στο λαούτο ο Νίκος Κονιτόπουλος και στο τραγούδι η Κούλα κληρονόμου σιδερή. Ελπίζοντας πως καταφέραμε να φωτίσουμε τα σύμβολα και τα νοήματα των αποκριάτικων δρόμενων της Τερνής Κυριακής στα περάθου της Νάξου, σας ευχόμαστε καλή αποτήρωση. Κάπου μετανιώνω